68 βρεθήκαμε με τη δικιά μου εκεί στο Παρίσι. Ήμασταν πολύ τρελοί, πολύ νέοι, ήμασταν στα οδοφράγματα και μέσα στο κλίμα και την ατμόσφαιρα εκείνης της εποχής έγραψα ένα τραγούδι εμπνευσμένος από την αφίσα του Τσε Γκεβάρα. Ήταν παντού σε όλα τα δωμάτια των φοιτητών. Ωραίος, νέος, με γένεια, το πουρο, χαμόγελο, επαναστάτης. Λοιπόν, το έγραψα ένα τραγούδι. Μετά πώς θα το ηχογραφούσα, πώς θα περνούσε από τη λογοκρισία. Το είπα λοιπόν οδύ στο Γεώργιο Καραϊσκάκη. Σίγουρος ότι τον κομμαντάντε δεν θα τον πείραζε που τον έβαλα για βιτρίνα το στρατηγό της Ρούμελης και ούτε και ο στρατηγός της Ρούμελης, ο γιος της Καλόγριας, θα τον πείραζε να μπει για προκάλυψη του Τσε. Έτσι λοιπόν, ελάτε να πούμε τώρα που σας είπα το παρασκήνιο, το τραγούδι. Η οθόνη βουλιάζει, σαν λέει το πλήθος, εικόνες ξεχύνονται με μιας, που πας παλικάρι, ωραίο σαν μύθος, κι ολόισια στο θάνατο κολυμπάς. Και όλες οι αμπές μιας γης χτυπημένες, μεγάφωνα κι ασύρματοι από παντού, γλυκά στενά μουρίζουν κι εσύ ανεβαίνεις ψηλά στους βασιλιάδες του ουρανού. Τόσα αλήθεια είμαι εγώ και που πάω, με χίλιες δυο εικόνες στο μυαλό, προχωρείς με στραβών και πάω και γονατίζω και το αίμα σου φιλώ. Στραβούν και πάνε